Γεια σας gamers. Είμαστε σήμερα με τον John DCF. Γεια σας. Και παίζουμε το map Plane Crash. Ναι. Και το μελετήσαμε λίγο σε creative. Ναι. Ωραία ήταν γι' αυτό. Και πήραμε λίγα armor και golden Ναι. apple. Και μετά βρήκαμε zombie pigmans και μας σκότωσε. Ναι, καλό. Έλα, πάμε. Γιατί δεν μπορώ. Οκ, πάμε. Και σήμερα μας έχουμε και έναν άλλο Μικρούλη, ξαδερφούλη. μικρούλι. Είναι ο αδελφός του John DCF. Ναι. Και γι' αυτό μπορεί να τον ακούσετε να κλαίει. Ναι, έλα, έλα από εδώ. Δεν έχει τίποτα, έλα από εδώ. Εντάξει. Άντε, Το ακούτε. μαμά. Να ησυχά. Ρε, Sorry. προχώρα, αχρηστοπλάσμα. Έλα, πάμε. Πρόσεχε, θέλεις golden apple. Όχι. Να προσέχεις για το zombie pigman. Ναι. Είχαμε δει πριν ζόμπι, τα σκοτώσαμε τα δύο. Όμως μετά μας... Είχαμε δει zombie pigman, ήταν γρήγορα. Ναι. Πρέπει λίγο να πέσω. Ωραία, φίλε. Yo, κάπου εδώ θα είναι. Να τα, ή όχι. Όπα, να τα πράγματά μας. Ναι. Να τα δικά σου είναι αυτά. Όχι. Ναι. Δεν τα χρειάζεται. Golden sword. Τι έγινε? Zombie pigman. Θα πεθάνω. Λαγκάρει λίγο το δικό μου. Λάγκαρα. Λαγκάρες. Ναι. Επειδή καρφώσα κάποιον. Sorry παιδιά, επειδή όταν πεινάς κιόλας και τους σκοτώνεις κάποια τερατά mobs, γίνεται έτσι και λαγκάρει και κολλάει και πρέπει να βγούμε και ξαναμπούμε. Ναι. Και sorry όλη την εβδομάδα που δεν έβαλα βίντεο. Δεν είχα τόσο χρόνο. Και από την προηγούμενη Κυριακή είχαμε κάνει 2 βίντεο με τον John DCF. Και απορρίφθηκαν, δεν έπαιρναν. Απορρίφθηκαν εντελώς, δεν Ναι. μπήκαν καθόλου. Έλεγε αυτό το βίντεο δεν υπάρχει. Δεν απορρίπτεται. Απορρίπτεται. Zombie pigman! You fool! Πέθανε, Πάμε. Μην τους σκοτώσεις τους άλλους. Μανούλα μου, φύγε πίσω. Όχι. Bye bye. Θα πάρω 3 torch. Δεν μπορώ να πηδήξω. Θα πάρω... Θα πεθώνετε. Λάκες. Σκότωσε. Με enchanting. Όχι. Θα με... Φύγε Δεν μπορώ. Τέτοια Μαριόλτα. Τι. Είμαι καμένος. Έρχομαι. Σκοτώθηκες. Μισή ζωή. Τρέχα. Βοήθεια. Φεύγω. Τρώω golden apple. Πήρες τα staff μου. Πήρα σε σένα. Έρχομαι πάνω. Πρόσεχε. Εγώ πήγα να πηδήξω όμως μου λάγα. Έρχονται σε μένα τα zombie pigman. Άρα θα μπορώ να τα σκοτώσω εύκολα. Zombie pigman με golden armor. Enchant. Έλα, δεν σε πω. Το νέο version του Ναι. Minecraft. Έλα baby zombie pigman με armor. Έρχομαι, είμαι πάνω στο βουνό. Κοίτα με, βοήθεια. Δεν βλέπω το όνομα Το σου. baby zombie pigman εγώ. Αυτά... Έρετε, Άννη. Ο baby zombie pigman με golden sword. Φτάνουμε κάποιοι. Να, εδώ είναι τα στάθμα. Όχι. Λίγη βοήθεια Μαριόλτα. Έρχομαι, με έχουν περικυκλώσει. Τι, εξαφανιστήκαν. Ναι, επειδή
να τον difficulty λίγο για να ανεβώ λίγο στο βουνό. Και ναι. Όπως βλέπετε λαγκάρι. Και σε βλέπουμε. Ναι, είναι εδώ πέρα, εγώ θα είμαι εκεί πέρα. Εσύ πήγαινε στη γέφυρα βασικά. Είμαι στη γέφυρα. Όχι, στη γέφυρα να προχωρήσεις απέναντι. Εμένα με... Κάνεις Φοράς hack. leather. Κάνεις hack. Όχι ρε. Βλέπω και. Ναι. Επειδή ο Τζόντζης είναι πολύ hacker. Τι θέλει. Μ' αρέσει εμένα τα hack. Κάτσε να βάλω λίγα torch για να μπλοκάρω τα zombie pigman. Λαγκάρι. Γιατί ρε. Δεν ξέρω. Τι εννοείς έχει λαγκάρι. Έχει λαγκάρι εντελώς. Ναι, λοιπόν, πάμε, έλα. Δεν μπορώ. Γιατί? Έχει λαγκάρι λέμε. Για να δω. Να βγούμε και να ξαναβγούμε. Ναι. Ναι. Colormatic. Colormatic. Έλα, που είσαι. Μπήκα. Τώρα φαίνεται. Μαρά. Όχι. Πάλι. Τι τόσο πράγμα είναι αυτό. Τέλος πάντων. Θέλεις μαχή. Θέλεις μαχή. Δεν είμαστε PvP εδώ. Εντάξει. Άιντε. Σταμάτα. Ναι. Τόσο σ' αρέσει το ρωτήσω. Ναι. Μα... Φεύγω! Εγώ θα σε πιάσω. Ορίμαξε. Έχει γίνει hacker. Ναι. Άσε με. Όχι. Είναι το γουνάκι και δεν κοιμάται. Πού έπαιζε. Δεν ξέρω. Τι. Ένα άλλο map. Ναι. Βάσουμε ένα άλλο map. Όχι. Αυτό είναι το τέλος του επεισοδίου. Είδατε περίπου το map. Όποιος θέλει ας το κατεβάσει, είναι free. Και ναι. Και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Bye bye, goodbye. Bye, yeah.